ένας μοναχικός καβαλάρης που τον λένε λίγο και λίγο πιο σεξ του γκομενιάρης. Με υπάρξει σήμερα, νάτος, εδώ πέρα, έφτασε στην τέτη. Τώρα ακούσουμε. Ωρα, πούστε μου, το τέλος του καπνί τώρα και δεν έχω λεφτά. Τουλάχιστον οικονομία. Λοιπόν, θα σου ανάψω τον καντήλι. Μονάτε πάμε, ψωράλογο. Πομ, ντουκ, ντουκ, ντακ, ντακ, ντουκ, ντακ, μπομ, μπομ, τα, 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 τσου. Χαχαχα, τώρα θα πιω λίγο. Αλλού, τα, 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 τα. Λοιπόν, πάνω τώρα να πάρω λίγο μπύρα από το σαλούν, βαριέμαι. Ιδία. Ντούκου, ντούκου, ντούκου. Στα όλα εδώ μέσα. Ωραία, πούστη. Πάνω να δω τι συμβαίνει. Μαλακία πολύ εδώ μέσα. Πάνω να δω τώρα. Λοιπόν. Φτού. Μια μπύρα έρχεται. Αμέσως είναι έτοιμη. Τώρα θα σου τη φέρω. Πηδάω. Θα πάω στον αφεντή μου το άλλο κιλό. Τι κάμουνε. Χαχαχα. Καλά το πάθεις. Το πηγαίνει μου. Να μου το σπίτι σου. Στο διάλογο. Πάρτον. Αμάρτωλε. Αμάρτωλος είσαι. Αμάρτωλος είμαι. Πάρε με αμάρτωλε. Ένα χρωματοκιφώτιο. Αλαλα. Η μπύρα. Κρας. Στο μπούτσο. Έλα. Κρας. Θα σας νικήσω. Οπα. Γαμάω. Λοιπόν, γεια σας, μου σε φάνηκε. Στο μπάλιο ηλίθιο καμπόν. Αν δεν κοιτάξτε, θα βάλω αυτή τη σκαλότσα και θα σας τη βάλω πάνω σας. Άθλια, μάτολη. Είμαι καλός και πάτε Παναγία. Μα εσείς τιμήσετε. Κρας. Ντονκ. Ακόμα αυτός το κάνει. Εγώ μου το σπίτι σου. Ντονκ. Σε γάμισουμε. Ναι καλά. Φάτε ρε. Φάτε. Ντοκου. Γάγα. Είμαι πολύ καλός. Είτε και έναν όλο κιλό. Σκάχη είμαι. Όχι το βίρουσκα μου. Μα δεν πειράζει. Εγώ δεν τον. Φοβάμαι. Ντοκου. Ντουνκ. Φίλε, θέλεις βαθιά. Ναι, σε παρακαλώ, σπάσου μου καλή. Πού, στο κεφάλι σου. Δεν τέλειωσε, αλλά είναι καλύτερα. Λοιπόν, θα μου φέρεις τη λεμονάδα που σου ζήτησα ή θα περιμένω. Ναι, τι θέλεις να κεράσει. Θέλεις κεράσι και σεξ, μήπως. Του.